ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε μια καταπληκτική τραχανόπιτα σιροπιαστή. Αυτό το γλυκό, πιστέψτε με, τη συνταγή δεν την έχει κανένας άλλος. Γιατί την έχει ανακαλύψει η μαμά μου. Ένα γλυκό τέλειο, ένα γλυκό καταπληκτικό, τραγανό και πεντανόστιμο. Φτιάξτε αυτή τη συνταγή γρήγορα και θα δείτε ότι θα εκπλαγείτε από την νοστιμιά της. Μισό κιλό τραχανάς γλυκός. Στο τραχανά μας θα θυμάστε πάντα ότι πρέπει για να μουλιάσει και να γίνει σωστός, ότι πρέπει να είναι 500 γραμμάρια τραχανά, αλλά πρέπει να χρησιμοποιήσετε 2 κιλά νερό για να μπορέσει να φουσκώσει, να μαλακώσει και να γίνει τέλειο το γλυκό σας. Όπου το έχουμε βράσει πρώτα. 100 γραμμάρια τριμμένη ινδική καρύδα. Μία κουταλιά της σούπας κανέλα. Λίγο γαρίφαλο. 1 κιλό φύλλα κρούστας. Και 1,5 ποτήρι ελαιόλαδο. Μέσα στον τραχανά θα ρίξουμε το 1 κιλό βραστό νερό. Θα αφήσουμε το τραχανά να πιει όλο το νερό, γιατί θέλουμε να μουλιάσει πάρα πολύ καλά. Για το σιρόπι χρειαζόμαστε 2 κιλά ζάχαρη, 1 ξυλάκι κανέλας, μισό πορτοκάλι ολόκληρο, 2 με 3 κουταλιές της σούπας γλυκόζη, το χυμό από μισό λεμόνι, 1 βανίλια και 4 ποτήρια μεγάλα νερό. Προτού ξεκινήσουμε το γλυκό μας, θα βράσουμε το σιρόπι μας. Αρχίζουμε να ξαφρίζουμε σιγά σιγά το σιρόπι μας και να βγάζουμε τους αφρούς που βλέπουμε στην επιφάνεια. Το σιρόπι κοντεύει σιγά σιγά. Βλέπετε τους κόμπους? Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Τώρα θα βγάλουμε το χυμό από το πορτοκάλι. Θα ρίξουμε 3 κουταλιές γεμάτες γλυκόζη. Το σιρόπι έγινε τέλειο, καταπληκτικό, κρυστάλλινο. Το σιρόπι μας τώρα που είναι στο τέλος, θα κλείσουμε με καπάκι για τον εξής λόγο. Οι υδατμοί που θα μαζευτούν μέσα στη κατσαρόλα θα αλλοιώσουν τη ζάχαρη που υπάρχει στα τυχώματα. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα ζαχαρώσει το σιρόπι σας. Προσθέτουμε τη βανίλια και τέλος το λεμόνι. Θα ξαφρίσουμε λίγο το λεμόνι. Θα το αφήσουμε να πάρει μία βράση και είναι έτοιμο. Θα αφήσουμε να κρυώσει το σιρόπι μας και συνεχίζουμε τη διαδικασία για το γλυκό μας. Μετά από 5 λεπτά ο τραχανάς μας έχει ρουφήξει όλο το νερό. Σε περίπτωση που είναι ξερός ο τραχανάς, δεν πρόκειται να ψηθεί μέσα στο ταψί μας. Ανακατεύω. Και περιμένω να φουσκώσει πάρα πολύ καλά. Αυτό το άσπρο που βλέπετε από πάνω, μη σας φοβίζει, είναι το γάλα. Έτσι. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Θα ρίξουμε μέσα την καρύδα, την κανέλα και το γαρίφαλο. Και θα ανακατέψουμε πολύ καλά τα υλικά μας. Θα δοκιμάσουμε λίγο να δούμε την ένταση των μπαχαρικών μας. Προσέξτε ένα άλλο χαρακτηριστικό. Ο τραχανάς θέλουμε να είναι ζουμερός, να φαίνεται ζουμερός. Κοιτάξτε. Να μην είναι στεγνός, γιατί δεν θα βράσει. Σε περίπτωση που ο δικός σας τραχανάς είναι στεγνός και σπυρωτός, θα προσθέσετε κι άλλο νερό. Προσέξτε τι σας λέω, γιατί το γλυκό σας δεν θα γίνει σωστό. Κάντε τα βήματα όπως ακριβώς σας λέω και θα πετύχει το γλυκό σας 100%. Φτάνει να είναι ζουμερό, αφράτο και να μην είναι στεγνό.
Λαδώσαμε το πάτο του ταψιού μας πάρα πολύ καλά και θα βάλουμε το πρώτο μας φύλλο. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο στο φύλλο μας, ώστε να μπορέσει να ψηθεί και να γίνει τραγανό. Στο πάτο του ταψιού μας θα βάλουμε 5 φύλλα. Και η διαδικασία είναι λάδι, φύλλο, λάδι, φύλλο, λάδι, φύλλο. Κοιτάξτε τι κάνουμε. Κάθε φορά δεν διπλώνουμε από τη μια μεριά, βλέπετε. Διπλώνουμε ένα λάξ. Τώρα από αυτή τη μεριά, βλέπετε, το διπλώσαμε. Στα 5 φύλλα που βάζουμε κάτω έχει λάδι. Στο 6ο φύλλο όμως δεν θα βάλουμε λάδι, γιατί θα βάλουμε τη γέμισή μας. Αυτή τη συνταγή την έφτιαχνε η γιαγιά μου, όμως έβαζε μόνο φύλλα, ελαιόλαδο και τραχανά. Η μαμά μου την εμπλούτησε με όλα τα υπόλοιπα τα υλικά και έγινε πεντανόστιμη. Όμως, πως τη φτιάχνανε παλιά, πως την έφτιαχνε η γιαγιά μου. Έβαζε τα μισά φύλλα πάνω, τα μισά φύλλα κάτω και όλη τη γέμισε στη μέση. Η μαμά μου την έκανε σαν το μπακλαβά, ελαιόλαδο. Και στις γωνίες δεν θα ξεχνάτε. Φύλλο. Όλο το γλυκό σας θα το κάνετε ως εξής. Φύλλο, λάδι, φύλλο, γέμιση. Φύλλο, λάδι, φύλλο, γέμιση. Μέχρι να τελειώσει όλη η γέμιση του τραχανά μας. Δεν είναι απαραίτητο να βάζετε πάντα την ίδια ποσότητα του τραχανά. Άλλοτε μπορείτε να βάζετε περισσότερο και άλλοτε λιγότερο. Άλλοτε να καλύπτετε όλο το φύλλο και άλλοτε όχι. Δεν μας πειράζει καθόλου. Όπως θέλετε εσείς. Άλλωστε θα βάλουμε τόσες πολλές στρώσεις τραχανά που θα πάει παντού. Μη σας ανησυχεί. Και πιστέψτε με, στις άκρες που θα έχει λίγο περισσότερο φύλλο θα γίνει τραγανό, νόστιμο. Όλοι τις γωνίες θα θέλουν να τρώνε. Φτιάξτε το και θα δείτε το πόσο θα ξετρελαθείτε από αυτό το γλυκό. Κοιτάξτε το σωστό τρόπο, το πώς βάζουμε το τραχανά πάνω στο φύλλο. Θέλουμε να είναι ακουμπισμένος ο τραχανάς πάνω στο φύλλο με άγριο τρόπο, να μην είναι ευθεία σαν το βούτυρο. Και τώρα τελειώσαμε. Βάζουμε τα τελευταία 5 με 6 φύλλα από πάνω. Και κοιτάξτε τώρα τι κάνουμε. Αυτά τα φύλλα θα τα γυρίσουμε προς τα μέσα. Βλέπετε. Έτσι. Φύλλο, λάδι, φύλλο, λάδι. Και προσέχουμε το πώς βάζουμε τα φύλλα μας για να κάνουμε το γλυκό μας όμορφο από πάνω. Και το τελευταίο φύλλο μας. Τώρα θα κόψουμε το γλυκό μας. Ωραία κομμάτια. Φροντίστε το μαχαίρι σας την ώρα που κόβετε το κομμάτι να μην πάει μέχρι κάτω, γιατί το κομμάτι μας θα μας χαλάσει. Γιατί κόβουμε έτσι τη τραχανόπιτά μας? Ο λόγος είναι ο εξής. Πρώτον, την ώρα που θα ρίξουμε το επιπλέον ελαιόλαδο που μας έχει περισσέψει θα μπορέσει να μπει μέσα στο ταψί, μέσα στα φύλλα μας για να ψηθούν πολύ πιο σωστά. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι το βοηθάει να ψηθεί πολύ πιο εύκολα. Ήδη έχουμε βάλει την κουζίνα μας να την προθερμάνουμε και προσθέτουμε το υπόλοιπο ελαιόλαδο από πάνω. Δεν έχουμε ζεστάνει το ελαιόλαδό μας έτσι όπως είναι. Προσέξτε να βρέξετε σωστά τις άκρες με το ελαιόλαδο για να μπορούν να ψηθούν και να γίνουν τραγανές. Μην ξεχνάτε ότι σε αυτό το σημείο έχουμε διπλώσει όλα τα φύλλα μας. Μη σας φαίνεται πολύ το ελαιόλαδο, δεν είναι. Θα την αφήσουμε για 5-10 λεπτά την πίτα μας, ώστε να μπορέσουν τα φύλλα να ρουφήξουν εσωτερικά το ελαιόλαδο, για να μπορούν να ψηθούν σωστά.
Σε περίπτωση που ο δικός σας ο φούρνος δεν είναι πολύ δυνατός, μπορεί να χρειαστεί λίγο περισσότερο ψήσιμο, ή σε περίπτωση που είναι πάρα πολύ δυνατός, πρέπει να τον κατεβάσετε λίγο πιο χαμηλά για να μην σας καεί το γλυκό σας. Παίζει ρόλο ο φούρνος. Προσέξτε να ψήσετε σωστά. Σιγά σιγά το ελαιόλαδο το πίνει το φύλλο μας, το ρουφάει και είναι έτοιμο να το βάλουμε στο προθερμασμένο φούρνο μας. Το γλυκό μας είναι έτοιμο, τραγανό το φύλλο. Κοιτάξτε. Ακούσατε? Μέχρι κάτω έκανε αυτό το κράτς. Το γλυκό μας είναι ζεστό. Το σιρόπι μας είναι κρύο και ισορροπιάζουμε αμέσως μόλις το βγάζουμε από το φούρνο. Θα αφήσετε το γλυκό να κρυώσει πάρα πολύ καλά για να βγάλετε το πρώτο κομμάτι. Θα το αφήσετε να ρουφήξει όλο το σιρόπι μέσα. Να γίνει μαλακό, ο τραχανάς να γίνει γλυκός και να πάρει τη ζάχαρη από το σιρόπι μέσα και να γίνει καταπληκτικό και τέλειο το γλυκό μας. Ένα γλυκό που δεν το βρίσκεις πουθενά. Ένα γλυκό σπιτικό που μπορούμε να το απολαύσουμε μόνο εάν τα φτιάξουν τα γλυκά μας τα χεράκια. Ένα τέλειο και λαχταριστό γλυκό. Ένα γλυκό 100% σπιτικό, με πολλές βιταμίνες, ένα γλυκό τέλειο. Ένα γλυκό που μπορείτε να το φτιάξετε και να το γευτείτε μόνο στο σπίτι σας, γιατί δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Είναι ένα γλυκό που όλοι πρέπει να το δοκιμάσετε. Σε εσάς που αρέσει ο τραχανάς, με αυτόν τον τρόπο θα ξετρελαθείτε. Αλλά και σε εσάς που δεν σας αρέσει, θα δείτε ότι θα ενθουσιαστείτε. Φτιάξτε αυτό το γλυκό και θα δείτε ότι δεν θα μπορείτε να σταματήσετε να το τρώτε, γιατί πολύ απλά είναι πεντανόστιμο. Είναι λαχταριστό, είναι ζουμερό, είναι αφράτο. Αυτό το γλυκό η οικογένειά μου το λατρεύει. Ας ελπίσουμε ότι θα το λατρέψετε κι εσείς. Καλή σας επιτυχία. Καλή σας όρεξη, αλλά και καλή απόλαυση του γλυκού σας. Ένα γλυκό τέλειο, ένα γλυκό καταπληκτικό. Φτιάξτε το φίλοι μου και πείτε μου την άποψή σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, να πατήσετε το καμπανάκι, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας.